Σε μια εποχή που η πληροφορία καταγράφεται, διατηρείται και μπορεί να είναι διαθέσιμη από παντού, ένα σημαντικό κομμάτι της πολιτισμικής μας κληρονομιάς χάνεται. Στόχος μας είναι να βρούμε έναν τρόπο να καταγράψουμε, να διατηρήσουμε και να αποτυπώσουμε τη συλλογική μνήμη της πόλης στο αστικό περιβάλλον. Για να το πετύχουμε αυτό, δημιουργήσαμε ένα ψηφιακό περιβάλλον μέσα από το οποίο καταγράφεται και αποτυπώνεται στο χάρτη της πόλης η συλλογική μνήμη. Το περιβάλλον αυτό είναι διαθέσιμο μέσα από έναν παραδοσιακό υπολογιστή, είτε μέσα από smartphones, κατά την περιήγηση ενός επισκέπτη στην πόλη. Ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο είναι ότι μέσα από αυτό το πρόγραμμα, αυτή τη μελέτη, δίνουμε τη δυνατότητα να καταγράψουμε πράγματα τα οποία φαίνονται ίσως σήμερα ασήμαντα από μικρές ιστορίες καθημερινής ζωής, που όμως μετά από 50 χρόνια θα έχουν αξία για την πόλη και δεν θα έχουν καταγραφεί, γιατί κανένας δεν τα θεώρησε σημαντικά. Ένα πρόβλημα που λύνεται είναι όψεις της Κέρκυρας που θα χάνονταν σύντομα. Τώρα πια υπάρχει δυνατότητα να διατηρηθούν. Επίσης, καθένας έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει τον τόπο και να αναγνωρίσει την αξία του διαφορετικά. Περιοχές που σήμερα μπορεί να είναι παραμελημένες ή εγκαταλελειμμένες, φαίνεται ότι έχουν αξία και ότι είχαν ιδιαίτερη αξία στο παρελθόν και ίσως θα έπρεπε να τους φερθούμε ανάλογα. Η μελέτη μας έδωσε τη δυνατότητα να αρχίσουμε στην ουσία να την καταγράφουμε. Δεν περιμένουμε μέσα σε ένα χρόνο να καταγράψουμε, αν είναι δυνατόν, τη συλλογική μνήμη της πόλης της Κέρκυρας. Η τεχνολογία του αστικού υπολογιστή είναι στην ουσία μια καινούργια τεχνολογία που προσπαθεί να συνδυάσει τρεις βασικές έννοιες. Την έννοια άνθρωπος, τόπος και τεχνολογία. Προσπαθεί στην ουσία να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο ο χρήστης, ο άνθρωπος, αλληλεπιδρά με την πόλη και το αστικό τοπίο του. Στην ουσία προσπαθεί να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο ο άνθρωπος αλληλεπιδρά με το αστικό περιβάλλον, αξιοποιώντας τη τεχνολογία που έχει ενσωματωθεί σε αυτό. Το πώς επετέχθη αυτός ο στόχος μας φαίνεται από το γεγονός ότι η πρότασή μας επιλέχθηκε πρώτη σε ένα διεθνή διαγωνισμό που πραγματοποιήθηκε σε συνεργασία με το Δήμο του Όουλου, πόλη στη Φιλανδία, με το αντίστοιχο πανεπιστήμιο, όπου το καλοκαίρι του 2011, για 3 μήνες, 3 μέλη της ομάδας μελέτης μας θα πάνε να στήσουν την πόλη εκεί και να καταγράψουν πλέον τη συλλογική μνήμη της πόλης Όουλου και όχι μόνο της Κέρκυρας. Θεωρούμε σημαντικό το γεγονός ότι υπάρχει δυνατότητα για τέτοιου είδους μικρές μελέτες, γιατί δίνει την ευκαιρία σε νέες ομάδες να ξεκινήσουν και να παράγουν ένα πρώτο αποτέλεσμα το οποίο θα τους δώσει τη δυνατότητα στη συνέχεια να το εξελίξουν μέσα από επόμενες συνεργασίες και μεγαλύτερα έργα.